Χαίρετε. Κάνετε, πώς είστε? Καλά, καλά. Πάτε καλά. Εδώ πάτε τα καλά. Λέμε με τον Κυριάκο Σταθερόπουλο για το θέμα της φυσικής κατάστασης, mm-hmm. που εντοπίζουμε ένα προβληματάκι μεγάλο γενικότερα. Τουλάχιστον αυτά που είδαμε μέσα στη βδομάδα από τις ομάδες στα κύπελα Ευρώπης. Α, ναι, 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 τον Μπάο και γενικότερα ένα θέμα φυσικής κατάστασης. Λογικό είναι, μωρέ, γιατί η προετοιμασία της γίνεται με συγκεκριμένα δεδομένα. Ναι. Οπότε είναι και ένα πάρα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό. Αλλά νομίζω ότι αυτό θα το βρουν. Το κακό είναι ότι θα έχει περάσει ο χρόνος. Ναι. Είναι το μόνιμο πρόβλημα. Είναι το πρόβλημα. Ναι. Είναι το βασικό κόστος σε ό,τι αφορά το τίμημα της νωρίς. Προτού να ξεκινάς νωρίς προετοιμασία και να πάει πολύ νωρίς ευρωπαϊκά μάτσα. Και να μην γίνει και χειρότερο τα επόμενα χρόνια. Αυτό συζητούσαμε προηγουμένως. Να μην ξεκινάνε και νωρίτερα οι ομάδες. Είναι μια σημαντική ευκαιρία φετινή και η χρονιά η επόμενη που θα βγάζουμε και μια παραπάνω ομάδα. Και μακάρι να το εκμεταλλευτούμε, τι να πω. Ναι. Δεν είναι εύκολο πάντως. Σίγουρα δεν είναι εύκολο. Και δεν είναι και εύκολο για τις ομάδες γιατί είμαστε, πώς θα το πω, επικριτικοί μεν. Απ' την άλλη ξεχνάμε πόσο δύσκολο είναι να έχεις φτιάξει την ομάδα και να είσαι 100% Ιούλιο μήνα. Δεν είναι εύκολο αντικειμενικά και δεν είναι εύκολο και να ικανοποιήσει και το θέλω των οπαδών ταυτόχρονα. Αν θα πας σε λύση του Ιουνίου θα είναι πολύ πιο μέτρες από αυτές που θα βρεις τον Ιούλιο και ούτω καθεξής. Οπότε όλα μαζί είναι ένα πάτρεμα το οποίο πρέπει να δουλεύετε σωστά από τις διοικήσεις, από τα κλαμπ και χρειάζεται βέβαια και η πολύ μπόλικη δόση τύχης, έτσι. Σε αυτές τις αναμετρήσεις. Δηλαδή για παράδειγμα πέρσι έκανε αποκλείσει από τη Βελέζ σε δύο μάτια τα οποία έπρεπε να έχει κερδίσει και τα δύο. Αντικειμενικά εννοώ βασικό. Εννοείται ότι η σφαλιάρα ήταν εκτός συγκλώσεις. Μιλάμε για αυτοκτονικό αποτέλεσμα να χάσει τα πέναλτι έστω την πρόκριση από ένα χωριό. Αλλά το οποίο αποκλείστηκε φέτος από μια ομάδα της Μάλτας. Από της Μάλτα, ναι. Είναι πολύ λογικό γιατί ξαναλέω, η ΑΕΚ πέρυσι ας πούμε με μια ομάδα η οποία ήταν να αλλάξει όλη, θυμίζω. Έπαιξε στο Βελέζ, επακερδίσει, ξεκυρώθηκε κανονικό γκολ. Τελικά έχασε κιόλας από μια στραβοκλωτσιά από το 50 μέτρα που λέει ο λόγος. Και ήρθε στο ΑΚΑ, έκανε 8 ευκαιρίες, έβαλε ένα γκολ μόνο και έχασε απέναντι. Εδώ είναι που λέμε λίγο παράγοντας τύχη. Δεν γίνεται να γίνονται προκρίσεις σε βάρος ελληνικών ομάδων από τέτοιες ομάδες χωρίς να έχουν και αυτές τις τύχες. Και αντίστροφα έτσι, όπως και η ΑΕΚ για παράδειγμα, όταν έπρεπε να μπει στο ομίλου της Champions League, ήταν τυχερή σε δύο περιπτώσεις με τη Βίντι και με την Celtic για να μπορείς να μπει στο ομίλου της Champions League. Δεν γίνεται κι αλλιώς, παιδιά. Αντικειμενικά τώρα έτσι. Και η Celtic είχε τριπλάσιο μπάτζετ από την ΑΕΚ τότε. Ναι, και με το παιχνίδι με τη Celtic, από ό,τι θυμάμαι, είχε και πολλές ευκαιρίες στο τέλος η σκοτσέζικη ομάδα. Για να... Και ήταν και με 15 η ΑΕΚ. Ακριβώς, ακριβώς. Ναι. Γι' αυτό το λέω. Είναι, και εδώ μέσα είχε ένα πλασέ από το ύψιμο της περιοχής που έκλειψε το δοκάρι. Και θα μπορούσε να και μείνει εκτός η ΑΕΚ. Είναι σε μια κλωστή όλα αυτά, τα ξέρουμε. Τα έχουμε διαπιστώσει και τα έχουμε πληρώσει. Γιατί και με την Μπριζ η ΑΕΚ έκανε εύκολο το 3-0. Χάρη στην κακή εικόνα της αντιπάλου, αλλά μετά με τη Βόλσμπουργκ χρειάστηκε να μια κούρσα, θυμάσαι. Βεβαίως. Του Καρίμ και ένα τελείωμα συγκλονιστικό μαζί με ένα προηγούμενο, ένα απίθανο τούβλο του Σιμόες για να πάρει την πρόκληση. Έτσι γίνεται δυστυχώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Τέλος πάντων, η ΑΕΚ θα επιδιώξει να είναι έτοιμη για τις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις του χρόνου, χτίζοντας από φέτος. Σωστό, ναι, σωστό. Δημιουργώντας μια καλή ομάδα, ένα καλό σύνολο, ένα πολύ καλά δουλεμένο γκρουπ ευτών. Αυτό εκμεταλλεύεται η ΑΕΚ αυτή την εποχή που μιλάμε. Το γεγονός δηλαδή ότι μπορεί να κάνει κανονικό βασικό στάδιο προετοιμασίας και να δουλέψει στο βαθμό που θέλει τους ποδοσφαιριστές της. Ο Ματίας Αλμέιδα. Γι' αυτό είναι και πολύ ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα της δουλειάς στην Ολλανδία. Και περιμένουμε απλά τις προσήκες τελευταίες. Φαντάζομαι αύριο την ανακοίνωση για Βίντα, αν όχι σήμερα αργά το απόγευμα. Περνάει ιατρικά τώρα, τι γίνεται? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει επισκεφθεί το ιατρικό κέντρο. Γι' αυτό λέω ότι πάει για αύριο. Ωραία, ωραία. Διότι μετά θα πάει και από τον Καρβουνίδη, εργομετρικά, ξέρεις. Είναι... Ναι. Και μετά από τα γραφεία. Οπότε φαντάζομαι ότι η ανακοίνωση της απόκτησης του Μαγκού Εβίντα πάει για αύριο. Η λογική μου λέει και όπως έχω δει από τις άλλες περιπτώσεις μεταγραφών της ΑΕΚ, έτσι. Και από εκεί και πέρα περιμένουμε την επιπλέον ενίσχυσή της και στο κύριο Τσάμινας και στη γραμμή κρούσης. Πρώτα και βασικά στο κύριο Τσάμινας, έχω ξαναπεί, έχετε τη τιμή, έχει ένα στόχο να φτάσει να κλείσει όσο το δυνατόν το συντομότερο και το δεύτερο και το αμυντικό, ώστε να έχει το μεγαλύτερο διχρονικό διάστημα στη διάθεσή του κότσου, να τους δέσει, να τους προσαρμόσει και να τους μοντάρει. Να έχει τουλάχιστον ένα δεκαπενθήμερο, να το πω έτσι. Δηλαδή. Γιώργο, τώρα δεν ξέρω αν το λέω σωστά. Του Πλάνιτς έχει πάει λίγο σε δεύτερο. Ναι, νομίζω πλάνο. Ότι έχει πάει πολύ πιο πίσω. Πολύ δηλαδή, πιο πίσω. Θα πρέπει να επικοινωνήσει πλέον ο παίχτης και η ομάδα με την ΑΕΚ για να της πει ότι τον θέλει και με λιγότερα από αυτά που έπαιρνε πριν. Μάλιστα.
δεν συνιστά. Ναι, και είναι και λογικό. Για και έκανε αυτό που έκανε και μια προχωρική συμφωνία. Άλλαξε τα δεδομένα, λέω, αναμετρήσιμο Ολυμπιακού και αντιδράσεων κόσμου και προπονητή. Γράφουν στο Ισραήλ τι ανανεώσει, ακόμα δεν έχει γίνει. Θα δούμε. Ναι. Θα δούμε. Νομίζω ότι στην ΑΕΚ μέχρι να τελειώσει και η υπόθεση Μιγκέθα, διότι είναι ένας που... Παραμένει στο κάδρο ο Μιγκέθα, έτσι. Πάντα, πάντα. Το είπαμε χθες, όπως αποκαλύψαμε και χθες και προχθές ο πληγωνιστής προεδρών του 4,6. Μπορεί να γράφεται στην Ισπανία για τον παίκτη ότι έχει κλείσει στη Δέλτα, αλλά δεν έχει ανακοινωθεί. Όπως περάσει 4,24 το που έκλεισε, έτσι. Ναι. Δεν αποκλείω να γίνει, ξαναλέω. Προσέξτε, γιατί παρεξηγούνται τα λεγόμενά μας καμιά φορά και μετά λένε άλλα έλεγε Σακίδη και άλλα έλεγε Στάδε, δεν ξέρεις. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση. Πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση και σε οικονομικό επίπεδο και σε επίπεδο προοπτικής του παίχτη, επιθυμίας. Μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα παίχτη που έπαιζε στην Μπαρτσελόνα, βασικός, σε πολλά μάτσα εννοώ. Είναι 23 και αγωνίζεται σε ένα από τα top 3 πρωταθλήματα στον κόσμο, στη Λα Λίγκα, έτσι. Δεν είναι εύκολη περίπτωση και η αξίωση της Μπάρτσα ήταν 5 εκατομμύρια ευρώ στην αρχή. Έχει φτάσει τώρα στα 2,5. Είναι ένα ποσό το οποίο η ΑΕΚ μπορεί να ανταποκριθεί. Και αυτό φαίνεται από τις επαφές της. Και φαίνεται και από αυτό που λέγαμε χθες. Και βλέπω μια χαρά ότι ακολούθησε και τα ελληνικά μισή μέσα έπειτα. Ότι είναι ακόμα στο κάδρο. Και είναι πολύ δυνατή ακόμα στο κάδρο. Αυτό που λέγαμε οι Ισπανοί χαρακτηριστικά χθες το βράδυ αργά ήταν μην την ξεγράφει την ΑΕΚ. Μάλιστα. Για την περίπτωση μου και θα. Επαναλαμβάνω όμως δεν αλλάζει αυτό να σημαίνει ότι δεν είναι δύσκολη περίπτωση και ότι οι προτεραιότητες πάντα σε αυτούς τους παίχτες ξέρεις λίγο η Ισπανία, έτσι. Γιώργο, κοιτάει έναν ακόμη στόπερ ή και δεύτερο. Ναι, αυτή τη στιγμή μιλάμε ένα, το βασικό του παρτενέρ. Τώρα αν προκύψει αλλαγή, γιατί για να πάμε σε τρίτο θα πρέπει να φύγει κάποιος, έτσι. Καλά, ναι, γι' αυτό σε ρωτάω. Αν θα φύγει κάποιος, σε ρωτάω πιο πολύ. γι' αυτό το λέω. Μετά αυτό θα είναι έτοιμη πάντως η ΑΕΚ. Και για τρίτο στόπερ να χρειαστεί. Σε ό,τι αφορά τη λίστα της. Έχει καταρτιστεί μια λίστα που είναι έτοιμη. Αν χρειαστεί και να σου πει γιατί όσο περνάει και ο καιρός θα είναι ακόμα και πιο δυνατές οι περιπτώσεις που θα έχει δυνατότητα να αποκτήσει. Ναι. Και γιατί μετά... Κακά τα ψέματα προς τον Αύγουστο αυτό γίνεται. Ναι. Και μετά πάμε για φόρ. Με μπακ δηλαδή δεν ασχολείται η ΑΕΚ. Αυτή τη στιγμή μιλάμε όχι και αν κρίνουμε και από τη συνέντευξη που έδωσε ο κόουτς και είπε για τα πλάγια ότι εγώ είμαι καλυμμένος στα πλάγια. Ναι. Κοίτα. Μπορεί να είσαι στην Αθήνα να δουλέψεις περισσότερο και την τετράδα στην άμυνα και να διαπιστώσεις ότι υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Και να αλλάξει αυτό. Ναι. Μένουμε σε αυτά που έχουμε σήμερα. Αυτά που έχουμε σήμερα και αναζητεί ΑΕΚ στην αγορά δεν περιέχουν πλάγιο μπακ. Ναι. Ξεκάθαρο πολύ. Ναι. Αν με ρωτάς, εγώ θα κοίταγα για δεξί μπακ. Καλά, το ξέρω ότι εσύ θα κοίταξες. Αν με ρωτάς, γιατί και το έχω γράψει και το έχω πει που με πούνε και πολλές ότι φορές, είναι... Ναι. Όχι, νομίζω απλά ότι είναι. Αλλά εύλογα προκύπτει αυτό το ερώτημα, γιατί βλέπεις ότι κάνει η ΑΕΚ μια αναβάθμιση σε κάποιες θέσεις που πονάει. Σε όλες. Σε όλες. Και δεν βλέπεις, ας πούμε, μια αναβάθμιση στα μπακ. Είναι και ένα ζήτημα τι θα παίξει η ΑΕΚ φέτος. Ναι, έχεις δίκιο. Αν έχει καταβάσει το 3-5-2 και έτσι όπως το παίζει ο coach, γιατί μου λένε πολλοί, ας πούμε, μα θα παίξουμε back half το Τζούμπερ και back half το Γκαρσία. Αυτό δεν είναι 3-5-2, είναι 5-3-2. Να πρέπει να ξεκαθαρίσουμε λίγο τις τακτικές προσεγγίσεις. Το 3-5-2 δεν έχει back half. Έχει half extreme. Σωστό. Οπότε όταν θα υπηρετεί το πλάνο του 3-5-2 ή του 3-4-3 θα παίζουν ακραίοι που θα είναι μεσοεπιθετικοί, όχι μεσοαμυντικοί. Εδώ παρατηρείται στα δύσκολα ή στα σοβαρά μάτς να θέλει να κρατάει μια ισορροπία ο coach. Στο ένα άκρο, το θυμάμαι το Φερέρα αυτό πολύ, να χρησιμοποιείται ένας πολύ επιθετικογενής παίχτης όπως είναι ο Τζούμπερ αριστερά και στο άλλο άκρο ένας πιο αμυντικογενής όπως είναι ο Ρώτα. Το θυμάμαι με τον coach που σου είπα πριν το Φερέρα, διότι αυτός έβαζε αριστερά τον Αρομπαρένα που ήταν τρίτος στόπερ επιτουσίας και δεξιά έπαιζε την πλευρά ο Ράμος τότε. Ουσιαστικά για να έχει έναν να γυρίζει να... Ακριβώς και να κουμπώνει τα δίκτυα στο πέρα. Ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. Γι' αυτό το λέω ότι είναι ανάλογα το τι θα θέλει να παίζει ο coach, οπότε αν ο coach επιλέξει κάτι τέτοιο μπορεί και να είναι καλυμμένος από πλάγια με αυτές τις επιλογές. Με ποιες σου λέει εγώ έχω το ρότο για αυτό να μου εξυπηρετήσει που θέλω σε κάποια συγκεκριμένα μάτς που μπορεί ο αντίπαλος έχει να κάνει παίχτη για παράδειγμα στο αριστερό άκρο της επίθεσης και να το δουμπλάρει μαζί με τον Πινέδα και σε άλλα. Λέω εγώ τώρα, μην παρεξηγηθώ τα ονόματα, Λαμία και πάει λέγοντας, μην πω άλλο όνομα, να παίξουμε με 5 μεσοπιθετικούς που θα είναι full. Γιατί θέλω να παίξω full επίθεση σε αυτό το παιχνίδι. Ναι. Μια σκέψη και τη Λαμία εντωμεταξύ, συγγνώμη, άνω τελεία, σήμερα κυκλοφορεί ένα δημοσίευμα πάλι ότι ναι, θα το παλέψει. Πάει όπως να κάνει... και στην Κύπρο για τον Αποέλ και για την Ομόνια, δεν ξέρω. Κοίτα, ο Αλσεφάν θέλει να μείνει σίγουρα Ελλάδα. Απ' την άλλη προτεραιότητα την Αθήνα δεν είναι έχει η παντρευτεί, επαρχία. Έχει παντρευτεί νομίζω και η Γλυφάδα. Ναι, γι' αυτό το λέω. Ναι, ναι. Μένει η Γλυφάδα.
τώρα η προτεραιότητα του γι' αυτό είχε έρθει και στην Ελλάδα τότε στην ΑΕΚ, αφήνοντας ένα συμβόλαιο 1,4 εκατομμύριο ευρώ στην Αραβία. Έτσι, το είχε παρατήσει για αυτόν τον λόγο ακριβώς, γιατί ήθελε να γυρίσει στην οικογένεια και στο παιδί. Τι να σου πω. Εντάξει, περιμένουμε. Θα δούμε. Θα δούμε. Πάντως θα είναι καλό για την ΑΕΚ, γιατί με θυμίζει ότι αμείβεται με 500.000 ευρώ το μήνα, το χρόνο. Έτσι, είναι πάρα πολύ μεγάλο συμβόλαιο. Και για αυτό. Μεγάλο συμβόλαιο. Πολύ και, να σε ρωτήσω, σου προκύπτει Πάολο Φερνάντεφ? Όχι, αυτή τη στιγμή που μιλάμε όχι ακόμα. Ναι. Δεν αποκλείω τίποτα, αλλά δεν μου προκύπτει. Mm-hmm. Και θα μου έκανε και εντύπωση, γιατί είναι περισσότερο κεντρικό χαφ. Μια και έχει φτάσει η θέση της με τον Φράνσολ. Ναι. Πώς πια, ξέρω εγώ. Ναι, μαζεύονται πολύ. Εκτός αν τον βλέπουν και για Γουίνγκερ. Αλλά εντάξει, στο Βόλο νομίζω ότι... Όχι, κυρίως... Ναι, κεντρικό χαφ έπαιξα, ναι. Εντάξει, τι να πω. Μάλιστα. Ωραία, Γιώργο. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ακούσαμε και το ρεπορτάζ της ΑΕΚ από τον Γιώργο Τσακίρη. Πάολο Φερνάντεθ.